Γιάννη, όπως είδες σήμερα, φτιάξαμε μια κατασκευή από φυσικά υλικά. Δεν υπάρχει ούτε ίχνος μετάλλου μέσα. Και αυτό για να αποδείξουμε ότι είναι διαφορετικές οι μετρήσεις στις αερομετρήσεις και διαφορετικές στο φυσικό έδαφος. Και απλώς καταλαβαίνουμε πόσο ακριβίας είναι οι μετρήσεις που γίνονται στον αέρα. Δοκιμάσαμε τον XP Oryx, δοκιμάσαμε τον Deus και δοκιμάσαμε και το φοβερό εργαλείο που είναι πίσω σου. Για φέρ' το μπροστά να το δούμε. Το Geosensys X3. Ναι, αυτό αλλάζει τελείως το παιχνίδι. Αυτός ο παλμικός ανιχνευτής σχεδιάστηκε πρώτα απ' όλα για να μην μπερδεύει. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι δεν υπάρχει χειρισμός εδώ. Αυτό που θα πρέπει ο πελάτης να καταλάβει, ο χειριστής, είναι ότι θα πρέπει να το μηδενίζει. Ο μηδενισμός γίνεται μακριά από μέταλλα, το τελάρο σχετικά κοντά στο χώμα, 15-20 πόντους μηδενίζουμε. Μάλιστα. Το κρατάμε λίγο υψηλότερα μετά, έτσι αποφεύγουμε και τα εμπόδια, θάμνους, πέτρες και έχουμε και ένα σταθερό μηχάνημα. Πολύ ωραία. Ο ανιχνευτής δηλαδή είναι απλός, είναι βαθύς. Νομίζω ότι όποιος ενδιαφέρεται για ένα παλμικό ανιχνευτή θέλει κάτι άλλο. Απλό μηχάνημα, βαθύ μηχάνημα, έτσι. Να σας πω την ιστορία του Geosensys X3. Το Geosensys X3 δεν δημιουργήθηκε από τη μια στιγμή στην άλλη. Αυτό το μηχάνημα είναι βασισμένο σε ένα στάτους των παλμικών μηχανημάτων. Ένα γερμανικό σχέδιο που για πάρα πολλά χρόνια αποτελούσε την κορυφή, το μέτρο σύγκρισης στα παλμικά. Με αυτή την εταιρεία λοιπόν, τη γερμανική, εμείς συνεργαζόμασταν και όταν ολοκλήρωσε τον εμπορικό της κύκλο, προσωπικός μου φίλος ο σχεδιαστής, συνεργαστήκαμε μαζί με τα σχέδιά του και τον αδερφό μου τον Βαγγέλη, ο οποίος πολλοί κόσμος τον ξέρει, πολύ καλός ηλεκτρονικός. Εξελίξαμε αυτό το μηχάνημα στο θέμα βάθος, έχει τουλάχιστον ένα 35-40% συν από αυτό που είχε το γερμανικό αυτό σχέδιο και το εξελίξαμε και στον τομέα της εργονομίας και της ευκολίας χειρισμού. Το παρέχουμε σε μια τιμή χαμηλότερη. Το μηχάνημα έχει βελτιωθεί και μπορεί να δει κατάματα τον ανταγωνισμό στα παλμικά. Δεν είναι πατέντα, δεν είναι ιδιοκατασκευή, δεν είναι εκλοπή ενός σχεδίου από κάποιον άσχετο ο οποίος έχει ένα σχέδιο και δεν ξέρει τι σημαίνουν όλα αυτά και πειράζει για να κάνει την πατέντα του. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το υποστηρίξουμε και έχει ποιότητα κατασκευής. Αυτό το πουλάει ο Κυρίτσης. Δίνει 2 χρόνια εγγύηση και καλύπτει τα προϊόντα του. Αυτό όσοι γνωρίζουν, αυτό τα λέει όλα. Τα λέει όλα. Σήμερα είχαμε ένα σχετικά μεγάλο κουτί, από ό,τι βλέπω. Ναι. Και το χτύπησε στα 2,5 μέτρα, το χτύπησε πάρα πολύ εύκολα, το βρήκε αέρα που λένε, και στα 3 μέτρα το πήγε μια χαρά. Συνήθως αυτά που ψάχνουμε είναι κάποια χύτρα, κάποιους δενεκές, κάποιο τεπόζιτο. Για αυτά τα μεγέθη λοιπόν και αυτά τα είδη μετάλλου, το δενεκέ, τη χύτρα, το τεπόζιτο, σχεδιάστηκε αυτό το μηχάνημα. Μάλιστα. Δεν είναι ο ανιχνευτής για να βρούμε μια χούφτα νομίσματα. Δεν το κάνει αυτό. Αν θέλουμε ανιχνευτή με δίσκο για να έχουμε και τα μικρά και τα μεγάλα, έχουμε τις κορυφές εδώ. Σήμερα λοιπόν είδαμε και τον XP Oryx και τον Deus. Και αυτό που διαπιστώσαμε είναι ότι τελικά κατατροπώνουν τον ανταγωνισμό. Για πες μας, μεταξύ των δύο μηχανημάτων, τι πλεονεκτήματα έχει το ένα και τι πλεονεκτήματα έχει το άλλο? Καταρχάς να πω τι πλεονεκτήματα έχει γενικά η XP, έναντι του ανταγωνισμού. Δεν πρόκειται να βρούμε ανιχνευτή όπως να είναι τόσο φορητός και διακριτικός. Αυτό μπαίνει μέσα στην τσέπη, το ποινίο φεύγει και 25 μέτρα μακριά σε έναν σάκο, το ρίχνουμε σε ένα πηγάδι και μπορούμε να κάνουμε την έρευνα διακριτικά. Αυτό σημαίνει φορητότητα και αυτό σημαίνει διακριτικότητα. Δεν το έχει καμία άλλη μάρκα αυτό. Από θέμα after sales. Δίνει 5 χρόνια εγγύηση. Δεν υπάρχει κατασκευαστής να δώσει 5 χρόνια εγγύηση. Το προϊόν αυτό δεν παλιώνει, κάνει αναβάθμιση. Δωρεάν αναβάθμιση την κάνουμε εμείς στο κατάστημα, την κάνει εσύ ο πελάτης μόνος σου από το σπίτι σου. Συνδέεται απλά στο ίντερνετ και κατεβάζει update. Από διαχωρισμό. Έχει παλμογράφο. Όλοι οι άλλοι ανιχνευτές έχουν μείνει στα νούμερα. Τέλειο. Ο παλμογράφος βλέπω το σήμα του μετάλλου και τα μέταλλα τα οποία κοροϊδεύουν, βγάζουν καλό αριθμό, όπως μια σπάτουλα. Αν πάρετε μια σπάτουλα στον ανιχνευτή που ήδη έχετε, θα βγάλει ίδιο νούμερο με αυτό που βγάζει μια λίρα. Αν το δείτε στον παλμογράφο, ασχέτως τον αριθμό, ο παλμός στη σπάτουλα είναι
συννεφάκια, ενώ στη λίρα είναι μια ευθεία γραμμή. Βάθος, τα έχουμε δείξει. Τα δείξαμε και σήμερα. Υπάρχει άλλη μάρκα να συνδυάζει όλα αυτά? Είναι ευρωπαϊκή εταιρεία. Δεν είναι τουρκική, δεν είναι κινέζικη. Είναι κοντά μας. Είναι Γαλλία. Έχουμε ανταλλακτικά, μας υποστηρίζουν. Όλα αυτά μετράνε. Πάρα πολύ ωραία. Σχετικά τώρα με τον Oryx, που είναι και το αγαπημένο μου μηχάνημα. Βεβαίως. Ο XP Oryx είναι μια light έκδοση του XP Deus. Είναι light και στην τσέπη και στο βάρος, έτσι. Και πολύ πιο απλό, θα έλεγα, λιτό μενού. Έτσι. Μπορεί να θέλω κάποιο ανιχνευτή στο ύψος αυτής της τιμής, στα 600-700 ευρώ. Δεν έχει ανταγωνισμό. Δεν έχει. Τα είδαμε και σήμερα. Τα βλέπουμε και στο εξωτερικό από δοκιμές τις οποίες γίνονται. Και μελλοντικά μην ξεχνάμε ότι θα έχει όλη αυτή τη λίμνη των δυνατοτήτων του XP Deus για τις αναβαθμίσεις που θα κάνει. Είναι εγγυημένο ότι αυτό το μηχάνημα θα σας εκπλήξει και μετά την αγορά όταν θα κάνει αναβάθμιση και κάθε φορά που θα κάνει αναβάθμιση. Θα παίρνει δοκιμασμένα χαρακτηριστικά δηλαδή. Έτσι. Πού μπορεί κάποιος που ενδιαφέρεται να αγοράσει τα μηχανήματα, πού μπορεί να σε βρει? Το πιο δυνατό μας μέσο είναι το κανάλι στο YouTube. Πολύ ωραία. Το κανάλι στο YouTube το βρίσκεται αναζητώντας Gold Detectors, ανιχνευτές χρυσού. Και ανιχνευτές μετάλλων κυρίτσης να ζητήσετε, πάλι θα βρεθείτε στο κανάλι αυτό το Gold Detectors. Έχει μια πολύ καλή εξέλιξη τα τελευταία 2 χρόνια. Από 2.800 συνδρομητές είμαστε σχεδόν 10.000 τώρα. Και προχωράμε καλά. Ευχαριστώ τον κόσμο που μας στηρίζει, που γίνονται συνδρομητές στο κανάλι μας. Και εμείς θα προσπαθήσουμε να ανεβάζουμε όσο γίνεται πιο ποιοτικό υλικό. Ναι, μεν οι κάμερες που έχουμε και τα εργαλεία όλα αυτά δεν είναι άκρως επαγγελματικά. Όμως σας ευχαριστώ που τους τελευταίους μήνες που μας παρέχετε υλικό. Αυτό είναι άριστο, είναι ποιοτικό, είναι 4K. Εσύ Γιώργο γνωρίζεις καλύτερα, μπαίνω στα δικά σου χωράφια τώρα. Και πραγματικά έχει αναβαθμιστεί και η ποιότητα αυτών των βίντεο σε ένα ειδικό playlist το οποίο το έχουμε στο κανάλι YouTube σαν έρευνες σε υψηλή ανάλυση. Όλα τα βίντεο της Recon Team. Γιάννη, πάμε τώρα και σε ένα καυτό θέμα. Τι πιστεύεις για τον ανταγωνισμό που υπάρχει στην Ελλάδα? Ο ανταγωνισμός υπάρχει παντού. Έτσι. Ο ανταγωνισμός είναι δείγμα μιας υγιούς αγοράς. Αν δεν είχαμε ανταγωνισμό, δεν θα μπορούσαμε να γίνουμε και καλύτεροι. Έτσι. Καλυτερεύουμε για να κερδίζουμε το μερίδιο που έχει, ας πούμε, ο ανταγωνιστής μας. Τώρα τι γίνεται? Ο ανταγωνισμός είναι 2 ειδών. Είναι ο θεμιτός και ο αθέμιτος. Εδώ στην Ελλάδα θα έλεγα ο ανταγωνισμός στο χώρο των ανιχνευτών είναι αθέμιτος. Τι περίεργο. Ναι. Πολύ περίεργο. Ναι. Βέβαια αυτό στα μάτια κάποιου υποψήφιου αγοραστή τις πιο πολλές φορές φαίνεται. Αν με ρωτάς ότι ασχολούνται μαζί μας, απαντάω ναι, ασχολούνται μαζί μας. Ασχολούνται μαζί μας όλο και περισσότερο. Αυτό μου λέει όμως εμένα ότι κάνουμε καλά τη δουλειά μας. Όσο πιο καλά τη δουλειά μας κάνουμε, τόσο πιο πολύ ασχολούνται μαζί μας. Θα συνεχίσουμε λοιπόν να τους αγνοούμε και ο κόσμος έχει μάτια και βλέπει. Και κρίνει. Και κρίνει, ναι. Και κρίνει. Άρα θες να πεις ότι τρως λάσπη αβέρτα. Ναι, βέβαια, ναι. Μα νομίζω δεν πρέπει να πω τίποτα άλλο τώρα. Όχι. Τα πες όλα. Εντάξει. Τα είπες όλα. Μια κουβέντα. Τελείως. Τελείως. Η εταιρεία μας, Ανιχνευτές Μετάλλων Κυρίτσης, δραστηριοποιείται από το 1996 με τις πωλήσεις ανιχνευτών στην Ελλάδα. Το 1996 ήταν που κάναμε το ξεκίνημα με το κατάστημα στην Νίκαια και πουλήσαμε τον πρώτο μας ανιχνευτή. Ο αδερφός μου ασχολείται με ανιχνευτές μετάλλων από το 1981. Το 1981 κατασκεύασε τον πρώτο του ανιχνευτή μετάλλων με πολύ δυσέβρετα υλικά τότε. Το κατάστημά μας βρίσκεται επί της Λεωφόρου Αθηνών στο Χαϊδάρι, Λεωφόρος Αθηνών 193 στο Χαϊδάρι, έναντι του Μίστερ Κταίο. Όσοι βρίσκουν ενδιαφέροντα αυτά που είπαμε και τα μηχανήματά μας, θα χαρώ να μας επισκεφτούν και στο κατάστημα και να τα πούμε και από κοντά. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά που ήσασταν μαζί μας και θα προσπαθήσουμε να συνεχίσουμε να σας παρουσιάζουμε καλά, όμορφα,
βίντεο σχετικά με το χόμπι μας.